των προσεξετηρίζουν, τις πολιτικές της κυβέρνησης, τη νέα κοινή αγροτική πολιτική, η οποία οδηγεί σε συγκέντρωση της γης, ζωικού κεφαλαίου και παραγωγής σε λίγα χέρια, το κόστος παραγωγής, τις πολύ χαμηλές τιμές στα προϊόντα και πάνω από όλο το θεμελιώδες αυτή τη στιγμή ζήτημα της κτηνοτροφίας με 400.000 νεκρά πρόβατα, που θέλουμε το εμβόλιο, που θέλουμε πραγματική αποζημίωση για τα θανότα ζώα, που ζητάμε να υπάρξει αναπλήρωση και αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος των κτηνοτρόφων και όλα τα άλλα τα αιτήματα που βάζουν οι κτηνοτρόφοι. Αγρότες και κτηνοτρόφοι, μια γροθιά μπορούμε να τα καταφέρουμε. Στις 23 του μήνα, την Κυριακή το μεσημέρι στη Νίκα της Λάρισσας, είσαστε όλοι προσκαλεσμένοι, όλοι μαζί, να αποφασίσουμε για το μέλλον μας, να αποφασίσουμε για την κλιμάκωση των αγροτικών μας κινητοποιήσεων, να βγούμε με πλούκα, να βγούμε ένα τσουνάμι τρακτέρ και κόσμου που θα πνίξει και την αντιλαϊκή πολιτική, που θα πνίξει και τα εμπόδια και τον κρατικό αυταρχισμό και θα αναγκάσει την κυβέρνηση να δώσει λύσεις, θα αναγκάσει την κυβέρνηση να ικανοποιήσει τα δίκαια αιτήματά μας, και εμείς συνάδελφοι, αν δεν ικανοποιηθούμε, τα επόμενα χρόνια θα βγούμε στον δρόμο ως ζητιάνοι. Και εμείς δεν είμαστε ζητιάνοι. Είμαστε περήφανοι άνθρωποι που παράγουμε, που οξούμε και δυστυχώς δεν πληρωνόμαστε το μόχθο μας. Μπορούμε όλοι μαζί, μια γροθιά, αγρότες, κτηνοτρόφοι, μελισσοκόμοι, μαζί με τη συμπαράσταση του ελληνικού λαού που είναι δεδομένη, να στείλουμε ένα ξεκάθαρο μήνυμα σήμερα, αύριο και στις 23 του μήνα και πολύ περισσότερο μετά, ότι στον δρόμο του αγώνα κερδίσαμε πάντα, στον δρόμο του αγώνα θα ξανακερδίσουμε, και να είναι σίγουροι γι' αυτό.